Καλώς ήρθατε στο myprinter.gr, το πρώτο ηλεκτρονικό τυπογραφείο χωρίς περιορισμούς. Μαζί θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε μία παραγγελία προϊόντος στην κατηγορία ψηφιακών εκτυπώσεων μεγάλου σχήματος. Στην κατηγορία αυτή ανήκουν όλα τα προϊόντα ψηφιακών εκτυπώσεων μεγάλων διαστάσεων, όπως διαφημιστικά banners, αυτοκόλλητα custom ταπετσαρίες και posters για την διακόσμηση εσωτερικών χώρων, αυτοκόλλητα για την κάλυψη οχημάτων και πολλά άλλα. Ας δούμε λοιπόν το παράδειγμά μας. Βρισκόμαστε στην αρχική σελίδα, επιλέγουμε το κουμπί της συγκεκριμένης κατηγορίας και ερχόμαστε στο βήμα 1. Όπως βλέπουμε και εδώ, η ολοκλήρωση της παραγγελίας μας θα γίνει σε 4 βήματα. Τα 2 πρώτα βήματα, φόρμα παραγγελίας και επιλογή αρχείων, αποτελούν τα βήματα του κάθε προϊόντος. Το 3 και το 4 αποτελούν τα βήματα της αποστολής της ολικά της παραγγελίας μας. Στο βήμα 1 λοιπόν, φόρμα παραγγελίας, ας δούμε τα χαρακτηριστικά της. Βλέπουμε μία σειρά από πεδία που πρέπει να συμπληρώσουμε και από μενού που πρέπει να επιλέξουμε. Δίπλα σε κάθε πεδίο ή μενού υπάρχει ένα κουμπί info. Πατώντας το, ανοίγει ένα παράθυρο στο οποίο μπορούμε να βρούμε λεπτομέρειες και συμβουλές για το πώς πρέπει σωστά να συμπληρώσουμε το κάθε πεδίο ή μενού. Επίσης, σε αυτά τα παράθυρα, ανοίγω ένα άλλο, μπορούμε να βρούμε πάρα πολύ χρήσιμες πληροφορίες όσο αφορά τα υλικά μας, την εκτύπωση, αλλά και πάρα πολύ καλές συμβουλές στο να κλείσουμε σωστά ένα αρχείο PDF, στο να δουλέψουμε σωστά διαστάσεις και χρώματα, δηλαδή γενικού περιεχομένου συμβουλές για γραφίστες που βοηθούν ώστε να έχουμε ένα καλό αποτέλεσμα στην εκτύπωση. Ας κάνουμε λοιπόν ένα παράδειγμα, να δημιουργήσουμε ένα προϊόν. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θέλουμε να φτιάξουμε ένα banner. Το αρχείο μας είναι αυτό εδώ, είναι ένα PDF αρχείο. Η διάστασή του είναι 1 μέτρο πλάτος και 2,20 μέτρα ύψος. Τα αρχεία πάντα θα πρέπει να είναι στην πραγματική τους διάσταση. Επιστρέφω στη φόρμα παραγγελίας. Ξεκινάω με το πρώτο πεδίο, όνομα εργασίας. Σε αυτό το πεδίο δίνουμε ένα όνομα στο προϊόν μας. Καλό θα είναι το όνομα που θα δώσουμε να είναι σχετικό με το όνομα του αρχείου που θα ανεβάσουμε αργότερα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση μπορούμε να δώσουμε σφραγίδες net banner. Στη συνέχεια έχουμε την επιλογή προϊόντος. Ανοίγοντας βλέπουμε μία πληθώρα προϊόντων. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θέλουμε ένα banner. Το επιλέγουμε. Κάθε φορά που επιλέγουμε ένα προϊόν, δίπλα εμφανίζεται ένα αντίστοιχο εικονίδιο που το χαρακτηρίζει. Επίσης βλέπουμε με κόκκινα γράμματα από κάτω μία πληροφορία. Η πληροφορία αυτή έχει να κάνει με την μέγιστη μικρή διάσταση που μπορεί να έχει το προϊόν μας και δίπλα μέσα σε παρένθεση το υλικό που μπορεί να πετύχει αυτή τη μέγιστη διάσταση. Επόμενα έχουμε την ποσότητα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θέλουμε ένα banner, διαστάσεις, μικρή και μεγάλη διάσταση. Δίνουμε στο πρώτο πεδίο τη μικρή διάσταση του αρχείου. Στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε 1 μέτρο. Μεγάλη διάσταση 2,20. Επιλογή υλικού εκτύπωσης. Υλικά εκτύπωσης που μπορούν να εκτυπωθούν στη συγκεκριμένη διάσταση και για το συγκεκριμένο πάντα προϊόν. Επιλέγω banner frontlit 450 γραμμάρια. Πλαστικοποίηση. Σε αυτό το προϊόν είναι ανενεργή. Αν είχαμε επιλέξει αυτοκόλλητο, θα μπορούσαμε να έχουμε φινίρισμα πλαστικοποίηση. Γύρισμα. Επιλέγω περιμετρικά. Το γύρισμα αφορά μία ενίσχυση περιμετρικά του banner με γύρισμα του υλικού και επικόλλησή του με ταινία, ώστε να ενισχυθούν τα άκρα του. Μανίκια. Ανενεργό στη συγκεκριμένη περίπτωση, επειδή έχουμε επιλέξει το γύρισμα. Αν δεν το είχα επιλέξει,
θα μπορούσα να επιλέξω μανίκια πάνω κάτω, δεξιά αριστερά, ανάλογα με το αρχείο μου, ώστε να περάσω μία σωλήνα και να αναρτήσω το banner. Εμείς έχουμε επιλέξει γύρισμα, άρα επιλέγω μπουρντούζια στις 4 γωνίες. Επόμενο πεδίο, παρατηρήσεις. Εδώ μπορείτε να γράψετε κάποιες παρατηρήσεις που νομίζετε ότι θα βοηθήσουν στην σωστή εκτύπωση του προϊόντος όσο αφορά τις διαστάσεις, το χρώμα, κάποια ιδιαιτερότητα που δεν μπορείτε να την δηλώσετε μέσα από τη φόρμα. Ερχόμαστε στην τιμή. Θα παρατηρήσατε ότι ταυτόχρονα με την επιλογή του προϊόντος, τις διαστάσεις, την ποσότητα, η τιμή σε αυτά τα πεδία αλλάζει. Δηλαδή έχουμε μία real-time κοστολόγηση. Ένα από τα ατού του myprinter.gr. Στο πρώτο πεδίο έχουμε καθαρή αξία χωρίς έκπτωση σε ευρώ. Στο δεύτερο πεδίο, που είναι και το πιο ενδιαφέρον, έχουμε αξία μετά την έκπτωση. Κάθε μέλος του myprinter.gr με την εγγραφή του αποκτάει ένα ποσοστό έκπτωσης, το οποίο είναι για πάντα, φαίνεται σε αυτό το πεδίο και βάσει αυτού καθορίζεται και η τελική τιμή. Στο επόμενο πεδίο έχουμε το χρόνο παράδοσης. Ανάλογα με το προϊόν, την ποσότητα, τις διαστάσεις, παίρνουμε και μία τιμή για αυτό το πεδίο. Στο συγκεκριμένο προϊόν, το site μας δίνει 2 εργάσιμες ημέρες. Τέλος, βλέπουμε ότι η αποστολή των προϊόντων μας είναι δωρεά για όλη την Ελλάδα. Στη συνέχεια έχουμε το κουμπί προσφορά. Πατώντας το, θα κατεβάσουμε στον υπολογιστή μας ένα αρχείο PDF, το οποίο θα είναι η συνολική προσφορά για το συγκεκριμένο προϊόν. Ας το ανοίξουμε. Εδώ λοιπόν είναι η προσφορά που παίρνουμε για το συγκεκριμένο προϊόν, τα στοιχεία μας, τα στοιχεία του προϊόντος όπως τα έχουμε γράψει στην παραγγελία, το κόστος, η έκπτωση, το ΦΠΑ και το συνολικό κόστος. Μπορούμε να το κρατήσουμε στον υπολογιστή μας, μπορούμε και να το εκτυπώσουμε. Όταν είμαστε βέβαιοι ότι έχουμε συμπληρώσει σωστά τη φόρμα παραγγελίας, το βήμα 1, προχωράμε στο επόμενο βήμα, επιλογή αρχείων. Σε αυτό το βήμα θα επιλέξουμε το αρχείο ή τα αρχεία τα οποία θα αποστείλουμε για την εκτύπωση. Αναζήτηση αρχείου, βρίσκω το αρχείο μου, πατώντας το συν, το κατεβάζω στα επιλεγμένα αρχεία. Μπορώ να συμπληρώσω και δεύτερο και τρίτο αρχείο, ανάλογα με την παραγγελία για το προϊόν που έχω φτιάξει. Μπορώ να το διαγράψω, αν έχω κάνει κάποιο λάθος, το επαναφέρω. Πρέπει να σημειώσουμε ότι το αρχείο που επιλέγουμε σε αυτό το βήμα ουσιαστικά είναι το όνομα του αρχείου, το οποίο στη συνέχεια, στο τέλος δηλαδή της παραγγελίας μας, θα ανεβάσουμε μέσω του FTP server του myprinter.gr. Κάθε μέλος κατά την εγγραφή του παίρνει αυτόματα και ένα κωδικό για τον FTP account του myprinter.gr. Έτσι στο τέλος θα πρέπει τα αρχεία τα οποία έχει ανεβάσει στο βήμα 2 να τα ανεβάσει μέσω του FTP server. Αυτό γίνεται για λόγους ταχύτητας και ασφάλειας. Επίσης, αν εσείς θέλετε να χρησιμοποιήσετε κάποιο server δικής σας επιλογής, αντί να ανεβάζετε κάποιο αρχείο από τον υπολογιστή σας, θα μπορείτε να αντιγράφετε σε αυτό το πεδίο το link που δίνει ο δικός σας server, ώστε αυτόματα το myprinter.gr να κατεβάσει αυτό το αρχείο στο τέλος της παραγγελίας. Δίπλα βλέπουμε μία μικρή περιγραφή της παραγγελίας μας, ώστε και πάλι να βεβαιωθούμε ότι όλα είναι σωστά. Το επόμενο βήμα αποτελεί το καλάθι αγορών. Το βήμα 3 και 4 αφορούν πλέον συνολικά την παραγγελία μας, την αποστολή της και όχι το κάθε προϊόν που έχουμε φτιάξει. Συγκεκριμένα εδώ βλέπουμε το προϊόν που κάναμε σαν παράδειγμα, σφραγίδες net banner, το κόστος του μπορούμε να το διορθώσουμε, δηλαδή να επανέλθουμε στην φόρμα παραγγελίας, μπορούμε και να το ακυρώσουμε. Από αυτό το σημείο μπορώ να πάω να επιλέξω κάποια άλλη κατηγορία, offset.
ή συστήματα προβολής ή να κάνω ένα δεύτερο προϊόν στις ψηφιακές εκτυπώσεις μεγάλου σχήματος και να επανέλθω πάλι στο βήμα 3 το καλάθι, στο οποίο πλέον θα έβλεπα 2-3 προϊόντα ανάλογα πόσα είχα δημιουργήσει. Στο καλάθι αγορών βλέπω το σύνολο, το οποίο αποτελεί και το σύνολο μετά την έκπτωση, προστίθεται το ΦΠΑ και εδώ κάτω έχω το συνολικό κόστος. Τρόποι πληρωμής: αντικαταβολή online με πιστωτική κάρτα, στο οποίο μπορώ να πάρω και άτοκες δόσεις, κατάθεση σε τραπεζικό λογαριασμό. Επιλέγω την αντικαταβολή και προχωράω στο βήμα 4, την αποστολή. Πατάω στο ταμείο. Εδώ πλέον έχω την επιβεβαίωση της παραγγελίας. Τα στοιχεία αποστολής, τα στοιχεία του χρήστη, μπορώ να κάνω από εδώ αλλαγή και στη συνέχεια βλέπω τα προϊόντα μου. Αυτή τη στιγμή έχω ένα προϊόν, το συνολικό κόστος, βλέπω τον τρόπο πληρωμής που έχω επιλέξει. Αν είμαι βέβαιος για αυτά τα στοιχεία, προχωράω στην αποστολή. Στο βήμα 4 η αποστολή έχει ήδη ολοκληρωθεί. Σε αυτή τη σελίδα, στην τελική σελίδα της παραγγελίας μου, βλέπω όλα τα στοιχεία της παραγγελίας. Στο κάτω μέρος με κόκκινα γράμματα, το site μας υπενθυμίζει ποια αρχεία έχουμε συμπεριλάβει στα προϊόντα μας, τα οποία θα πρέπει να τα ανεβάσουμε στον FTP server του myprinter.gr. Εδώ φαίνονται και τα στοιχεία του FTP account, το username και το password που μας έχουν δοθεί κατά την εγγραφή μας, οπότε θα έχουμε ολοκληρώσει την παραγγελία μας. Αυτή τη σελίδα μπορούμε να την εκτυπώσουμε ώστε να την κρατήσουμε αρχείο. Ας δούμε λίγο μετά την παραγγελία μας ένα πολύ χρήσιμο πεδίο, το οποίο είναι οι παραγγελίες μου. Πατώντας σε αυτό εδώ το κουμπί, οι παραγγελίες μου, βρίσκομαι σε αυτή τη σελίδα. Βλέπω στο πάνω μέρος την τελευταία μου παραγγελία. Η ημερομηνία που έχω κάνει την παραγγελία, το κόστος της. Δίπλα εδώ στην κατάσταση είναι πολύ σημαντικό αυτό το εικονίδιο. Στο κάτω μέρος βλέπουμε τα εικονίδια που εμφανίζονται δίπλα από κάθε παραγγελία μας. Σε εκκρεμότητα, ακυρωμένα από τον πελάτη, ακυρώθηκε, σε εξέλιξη, ολοκληρώθηκε. Αυτή τη στιγμή η παραγγελία που έχω κάνει είναι σε κατάσταση εκκρεμότητας. Δηλαδή δεν έχει ακόμα ξεκινήσει η υλοποίησή της. Όσο η παραγγελία μου είναι σε κατάσταση εκκρεμότητας, μπορώ μέσω mail στο orders@myprinter.gr να την ακυρώσω. Από τη στιγμή που σε αυτό το σημείο θα εμφανιστεί το εικονίδιο σε εξέλιξη, τότε δεν μπορώ να κάνω καμία ακύρωση. Επίσης, μέσα από αυτή τη σελίδα μπορώ να βλέπω την πορεία της παραγγελίας μου. Αν για κάποιο λόγο έχει ακυρωθεί, θα μου έχει αποσταλεί και mail με το λόγο που ακυρώθηκε. Αν είναι σε εξέλιξη, αν έχει ολοκληρωθεί. Ένα πολύ χρήσιμο πεδίο για το χρήστη. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Εύχομαι να έχουμε μια πολύ καλή συνεργασία.